τις εξαιρετικές εισηγήσεις των τριών ομιλητών, των Δροσινών, του Θοδωρού Βασιλείου και του κυρίου Κυριαζή, ότι το πρόσωπο που προβάλλεται σήμερα μέσα από το έργο είμαι εγώ. Όμως είναι ένα λάθος αυτό. Γιατί δεν είμαι εγώ το δημόμενος πρόσωπο σήμερα. Είναι ένα άλλο πρόσωπο το οποίο συνεχίζει να μένει στη σκιά, αλλά που φρόντισε στα χρόνια της ιερατικής του διακονίας να δώσει και καρπούς και κούτσουρα, κύριε Κυριαζή, να αποτίσει, τα οποία έβγαλαν και φύλλα, αλλά και καρπούς. Έτσι λοιπόν, το αποτέλεσμα που ακούσατε σήμερα είναι το πότισμα από τον μακαριότητα Αρχιεπίσκοπο Αθηνών και Παρασυλλάδος κύριο Ιερώνυμο στα παιδιά του της πρώτης του αγάπης, της Βιωτίας, γιατί έχει και δεύτερη αγάπη, την Αρχιεπίσκοπη του. Στα παιδιά αυτά, τα οποία και εσείς αναφέρατε, κύριε Κυριαζή, τον πατέρα Δαμάντιο, τον πατέρα Βασίλειο, τον Σεβασμένο τον Μητροπολίτη Αργολίδος, την ταπεινότητά μου και άλλα πρόσωπα, τον Άγιο Θεό και διάδοχό του, που με περίσσια υπομονή, αλλά και νεανική δύναμη, την οποία έχει ακόμη και ας έχουν περάσει λίγο τα χρόνια, φρόντισε να έχει γύρω του και δίπλα του ανθρώπους, τους οποίους δεν φοβόταν για τη γνώση τους ή για τον τρόπο που κάποιοι από αυτούς σε μερικούς τομείς τον ξεπερνούσαν. Είναι πάρα πολύ σημαντικό ένας επίσκοπος και ένας που διευθύνει μια ομάδα να μην φοβάται αυτούς που έχει καλλιεργεί στην ομάδα, αλλά ίσα ίσα μάλιστα να τους παραχωρεί χώρο. Και ο Μακαριότατος το έκανε πάρα πολλές φορές στη διάρκεια της υπόρρευσής μας στην οικογένεια της πρώτης του αγάπης στη Βιωτία. Πιστεύω ότι το κάνει βέβαια και στη δεύτερη αγάπη του στην Αρχιεπισκοπή. Όμως ήθελα να μείνω στην ομάδα και στον όμιλο της Θήμας, που είπατε κύριε Κυριαζή, και στον οποίο και εγώ συμμετείχα. Συμμετείχα βέβαια ως μαθητής. Έχοντας τότε μια ομάδα από ανθρώπους που καλλιεργούσαν την ψυχολογία, την ψυχοθεραπεία, αλλά και την θεολογία. Ανάμεσα σε αυτούς ήταν και ο πατήρ Σταύρος Κοφινάς, που τον ευχαριστώ για την τιμή που κάνει να είναι ανάμεσα στο ακροτήριο, και οι οποίοι φρόντισαν όλους εμάς, είτε τους εγγάμους, είτε τους αγάμους, της Ιεράς της Μητροπόλεως του Τόμου και Λεβαδίας, να δώσουν και να βάλουν σπέρματα τέτοια που δεν μας έκαναν φοβικούς προς τα επιτεύγματα των άλλων επιστημών και δεν μας έκλεισαν μέσα στο παπούκι μας, μέσα στην επιστήμη της ιστολογίας που θεραπεύαμε ή της ποιηματικής μόνον, με την προοπτική που μαθαίναμε στο γεωλογικό ή στα άλλα θεολογικά βιβλία. Μας άνοιξαν λοιπόν μερικούς ορίκτους και όπως πολύ καλά τονίσατε και είπατε εσείς, το πρόσωπο που δημιούργησε όλα αυτά τα πράγματα είναι μαζί μας και τον ευχαριστώ για άλλη μια φορά που έρχεται να τιμήσει με την παρουσία του και την απόψινή εκδήλωση. Και ήθελα να πω ότι εκεί λοιπόν στην πρώτη οικογένεια της Βιωτίας και εύκολα πατάγαμε και δύσκολα και χαμόγελα είχαμε και θλίψη είχαμε και πόνο είχαμε και χαρά είχαμε μέσα στην διαδρομή των 33 χρόνων που ήμασταν μαζί με τον Μακαριότατο, αυτός και εγώ, και να καταθέσω ότι κάθε φορά που υπήρχαν δύσκολες στιγμές, και είχε πάρα πολλές δύσκολες στιγμές ο Μακαριώτης, αλλά ενατάγγιζα το πρόσωπό του και τον έβλεπα έτσι να βγαίνει από αυτό μια γαλήνη, μια ηρεμία, να μπορεί να διαχειρίζεται πράγματα μέσα σε πάρα πολλές δύσκολες στιγμές και συνθήκες και με πίεση τρομερή από εξωγενείς παράγοντες,
Όταν λοιπόν εξέφρασα την απορία μου, πώς μπορεί να το κάνει, έπαιρνα μία απάντηση έτσι βιβλική, βιβλική. Το σου των χρόνων με θυμώνυμη και ουκ έγνοντας με. Δεν κατάλαβες τόσα χρόνια που είμαστε μαζί, πώς αγαπώ και την οικογένειά μου, αλλά για να υπηρετήσω το Θεό την άφησα, πόσο αγαπούσα τη μητέρα μου, αλλά δεν την έκανα κυρίαρχο στη ζωή μου. Πόσο αγαπούσα τους κληρικούς, δεν τιμωρήθηκε ποτέ κληρικός, όσο στριφνός και στρεβλός και αν ήταν, στη Μητρόπολη Θηβών και Λιβαδίας. Λοιπόν, δεν με γνωρίζεις, δεν μπορείς να καταλάβεις και να αντιληφθείς ποιος είμαι. Τόσα χρόνια που ζεις μαζί μου και που πορευόμαστε μαζί, γιατί κύριε Κυριαζή, ο Μακαριότατος δεν είναι μόνο ένας αρχηγός. Δεν είναι το κρυάδι που πηγαίνει μπροστά μόνο από το κοπάδι και το πηγή. Είναι ταυτόχρονα και ήταν και είναι ταυτόχρονα ένας συμπορευτής. Συμπορευτής όπου δεν έχει αξία, δεν έχει σημασία ποιος είναι δίπλα του, αν είναι σε ίση αξία με αυτόν, αν είναι επίσκοπος, αν είναι παπάς, αν είναι διάκος, αν είναι μοναχός, είναι συμπορευτής του. Και αυτό το έζησε η οικογένεια της πρώτης του αγάπης στη Γεωργία σε όλα τα επίπεδα. Και στα μοναστήρια και στις ενορίες και οι κληρικοί και οι λαϊκοί. Και γι' αυτό σήμερα καμιά φορά ξεχνούν να ρωτήσουν τον Μητροπολίτη τους, τον Σχολιό των Θηβών και Λιβαδίας Γεώργιο και απευθύνονται κατευθείαν σε αυτόν όταν θέλουν να το προκαλέσουν. Γιατί πώς να το κάνουν. Ήταν και είναι ο πατέρας τους. Έτσι λοιπόν το τιμόμενο πρόσωπο, απόψε δεν είναι εγώ, είναι αυτός. Είναι ο Μακαριώτατος Αρχιεπίσκοπος Αθηνών και Πασιάδος, κ. Ιερώνυμος, ο οποίος, όπως είπα, μπορεί και ξέρει και το λόγο για το οποίο μένει στο πίσω από τη σκηνή και δεν παρουσιάζεται πολλές φορές μπροστά. Όμως, νομίζω ότι όταν παρουσιάζεται, ακριβώς αυτή η εποχή του δίνει την δύναμη να μιλάει με περιουσία, την οποία έχει αποκομίσει, επειδή, επιτρέψτε μου γιατί το ξέρω πάρα πολύ καλά, ζώντας πολύ κοντά του, περιουσία η οποία αποκτήθηκε επειδή κατέβη στον Άρη. Και αναστήθηκε. Έτσι λοιπόν, μαζί με τις ευχαριστίες μου προς τον καθένα από εσάς που με πολύ όμορφο λόγο, αλήθεια σας ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα τα καλά και όμορφα που είπατε για την ανάδειξη του περιεχομένου του βιβλίου. Μαζί με εσάς να ευχαριστήσω όλους εσάς που ήρθατε να παρακολουθήσετε αυτή τη διάδειξη, τους συμπορευτές μου κληρικούς από την Γεωργία, αλλά να ξαναγήσω πάλι σε αυτόν που αποτελεί την αρχή και το τέλος. Το Α και το Ω της καρδιάς μου, το Μακαριώτατο Αρχιεπίσκοπο Αθηνών και Πασιάδος, κ. Ιερώνυμο, το οποίο για άλλη μια φορά ευχαριστώ. Πρώτα απ' όλα να πω ένα μεγάλο συγγνώμη για την ασυνέπεια. Όταν ήρθα, μάλλον όταν ερχόμουν, είπα πηγαίνω στο τονόλο ότι δεν θα πω ούτε μία λέξη απόψε. Όταν είδα πάλι τον Άγιο Ηλί, είπα μη μου πείτε να πω ούτε μία πρόταση, γιατί δεν έχω αντοχή. Πραγματικά ήταν όλες αυτές οι μέρες και σήμερα και τη συνέχεια. Και έλεγα απόψε να πάω κάπου να ακούσω κάτι και να ξεκουραστώ. Τώρα λοιπόν, από όλα αυτά που ακούστηκαν, την πρόκληση την πήρα από τον κύριο Κυριαζή. Αλλά μετά αυτά που είπε το Άγιος Ηλίου με κούρασαν περισσότερο. Και αυτό λοιπόν πρέπει να πω μερικές σκέψεις.
Συγχαρητήρια στους ομιλητές για την ανάδυση του βιβλίου. Ευχαριστίες πολλές στον Άγιο για το ουσιαστικό αυτό πράγμα, την βιβλία. Πιστεύω ότι όλοι οι ιερείς που είμαστε εδώ, αλλά και οι λαϊκοί, διαβάζοντας ή ακούγοντας για ένα τέτοιο βιβλίο, είτε το φέρουν είτε δεν το φέρουν, γυρίζουν πίσω στα χρόνια τα πρώτα τους, που αισθάνονται τις ευθύνες μέχρι και σήμερα. Οπωσδήποτε πολύ κληρικοί από εδώ μέσα απόψε, ή αν όχι όλοι μας, θα είπαν πώς έγινε κληρικός, γιατί έγινε κληρικός, πώς πέρασαν όλα αυτά τα χρόνια μέχρι σήμερα, τι έκανα, τι έζησα και τι περιμένω να κάνω ακόμα, τελειώνοντας τη ζωή. Πίσω από αυτά τα ερωτήματα θα μου επιτρέψετε να δώσω να πω κάτι από τον δικό μου, από τον εαυτό μου. Τα εφηβικά χρόνια, τα δικά μου, ήταν τότε που γινόταν ο αγώνας της Κύπρου, ΕΟΚΑ και λοιπά για την απελευθέρωση της Κύπρου. Οι επιδιώξεις των φοιτητών τότε της νεολαίας δεν είχαν προοδευτικό χαρακτήρα, δεν είχαν έτσι αυτά τα μοντέρνα πράγματα, τα νέα, δεν είχαν μάθει, ξέρω εγώ, να καίβεται τα σπίτια, να καταστρέφει τις περιουσίες των άλλων, έτσι για κέφι, όχι τίποτα άλλο. Αλλά τρώγαμε λίγο ξύλο, στρατηγούς, αλλά ήταν γιατί η Κύπρος να μένει σκευωμένη και γιατί να γίνονται όλες αυτές οι τότε παρατυπίες. Αυτή η αναζήτηση στα ερωτηματικά αυτά με έσπρωξαν μετά τον απαγχωνισμό αυτών των νέων ανθρώπων στην Κύπρο, αλλά και συγχρόνως όχι οι πράξεις οι ηρωικοί, ήθελα να δω τι ήταν αυτό που τους έσπρωξε σε όλο αυτό τον ηρωικό αγώνα. Έκανα ταξίδι στην Κύπρο και πήγα και είδα κάποιον πνευματικό πατέρα, γιατί διάβαζα τα κείμενα, τα γράμματα, την αλληλογραφία των νέων αυτών προς τους γονείς, τους φίλους τους, που όλα ήταν ένα άρωμα πνευματικό, χριστιανικό. Μαρτυρούσε μέσα βιώματα Χριστού, πνεύμα Χριστού. Είχε κάνει αυτό εντύπωση γιατί τα έβλεπα αντιφατικά. Αυτός ο πνευματικός μου είπε το εξής. Είχαν γίνει και άλλες προσπάθειες, πολλές, για να δημιουργηθούν αυτές οι ομάδες, οι οποίες θα ετοίμαζαν τον αγώνα της Κύπρου. Αλλά το διάβολο στην πορεία είχε πλέον βεβαιωθεί ότι αν δεν έχουν μέσα πίστη, αν δεν έχουν Χριστό, αν δεν έχουν τέτοια βιώματα, δεν περίμενε αποτέλεσμα. Είχε απογοητευτεί με λόγια, με συνθήματα, ήθελε βιώματα. Και κατέβαλε προσπάθεια λοιπόν αυτά τα παιδιά στην καρδιά τους να φυτέψει Χριστό. Αυτή είναι η πρώτη μου σκέψη. Είπε λοιπόν ο κύριος Κυριαζής ότι χρειάζεται ο παραλυτικός για να πέσει στην Πολυπήθρα, χρειάζεται άνθρωπο που έχουν. Περιμένει 18 χρόνια. Αυτό είναι το σημερινό πρόβλημα. Ο άνθρωπος. Σήμερα υπάρχουν τα άτομα. Και είναι γραμμένο και το διαβάζουμε πολλές φορές. Τόσα άτομα, τόσο. Η λέξη το πιστής. Δεν είναι φυσικός, αλλά ξέρουμε όλοι μας ότι το άνθρωπο είναι η μικρότερη αυτά. Είναι το άνθρωπο, δεν διασπάται περισσότερο.
Και αυτό γίνεται και ο άνθρωπος, δηλαδή ο εαυτός του. Δεν είναι εύκολο σήμερα, στην εποχή μας, να βρεις εύκολα, όχι απλώς εθελοντές ανθρώπους, γιατί και εκεί υπάρχει το ερωτηματικό, ανθρώπους που δίνουν τον εαυτό τους για το έργο του Χριστού. Και εδώ είναι το μυστικό και το πρόβλημα και το μυστικό της αναζήτησης. Δεν είναι απλώς να το επισημάνουμε, όπως πολύ ωραία το είπε ο κύριος Κεργιαζής. Πού θα το βρούμε αυτό το πράγμα? Δεν μπορούμε σήμερα να πάμε στο Μαρινόπουλο ή οπουδήποτε αλλού και να πούμε θέλουμε 1 κιλό αυτοθυσίας ή θέλουμε αξίες. Θέλουμε ένα αυτά, θέλουμε αγώνα. Ένας κληρικός που κάνει τα πρώτα βήματα και δεν έχει ίχνος από αυτό το έργο. Και δεν φταίει το παιδί. Φταίνε πολλές φορές τις συνθήκες, φταίνε και εμείς. Φανταστήκατε ποτέ να έλεγε η Εκκλησία στο κράτος. Θέλουμε να μας δώσετε να σας φτιάξουμε τη σχολή Ευελπίδα. Θέλουμε να μας δώσετε να σας φτιάξουμε τη σχολή Ικάρων. Και να σας φτιάξουμε Ίκαρους, αεροπόνους, να σας φτιάξουμε Ευέλπιδες κλπ. Που μας περνούσαν για τρελούς. Και θα είμαστε τρελοί αν ζητάγαμε κάτι τέτοιο. Φανταστήκατε ποτέ ότι τους παπάδες τις φτιάχνει το κράτος? Αυτός θα ορίσει το κράτος πώς θα τους επιλέξουμε. Αυτός θα ορίσει ποιος θα διδάξει. Αυτό το κράτος θα πει ποιοι θα πάνε καθηγητές στα πανεπιστήμια, άλλα και άλλα και άλλα πολλά. Και έτσι λοιπόν, πολλά από τα παιδιά που ξεκινάνε δεν έχουν το βίωμα αυτό που προσπαθούσε αυτός ο Παπούλης στην Κύπρο να βάλει για την Κυπριακή Καρμόνα. Αλλά θα τα δείτε πολλά από αυτά τα παιδιά να περνούν τους δρόμους της Αγίας Φιλοθέης για να δουν που έχει κουμπιά χρυσά. Έχει κορδέλες από χθες να τα φτιάξουν τα αμφιά τους. Να φτιάξουν τέτοια πράγματα τα οποία γοητεύουν τον άνθρωπο, το πολύ τον άνθρωπο, τις εκκλησίες του. Έχουμε μετακινηθεί από τη βάση. Και επομένως μην ψάχνουμε. Παλιότερα εμείς, οι Αθηναίοι, γνωρίσαμε ανθρώπους. Δεν μιλάμε τώρα έτσι απλώς φιλάριστα, οι οποίοι θυσιάστηκαν για να σπουδάσουν. Έναν άνθρωπο θα σας πω μόνο, που μας μαγείρευε για να τρώμε, ο Άγιος Κορονίας πιθανόν να το θυμάται. Ο λεγόμενος Κυραλέκος δούλευε για 205 φοιτητές που είμαστε μέσα στην εστία τη φοιτητική. Από το πρωί μέχρι το βράδυ, χωρίς να πληρώνεται. Θυσία ολόκληρη. Και την Κυριακή το απόγευμα πήγαινε να δει που ήταν οι άρρωστοι. Και πάρα πολλοί δόθηκαν σε ένα τέτοιο έργο και τελικά έπεσαν στην περιφρόνηση από την κοινωνία. Σήμερα, εάν πούμε, η ιεραρχία ολόκληρη, η Σύνοδος, ότι μετατίθεται ο τάδε κληρικός για να πάει εκεί, διότι είναι μεγάλη ανάγκη, θα ξεσηκωθεί όλη η Βουλή, οι υπουργοί, συλλαλητήρια, υπογραφές από παντού, να μην γίνει. Και πίσω από αυτό θα είναι κληρικός ή κάποιοι που θα δηλώνουν ότι δεν το ξέραμε. Από γράφια είναι αυτό το πράγμα. Έχουμε φύγει λοιπόν από τη σωστή τοποθέτηση και έχουμε χάσει, όπως λένε τα παιδιά, την μπάλα από το γήπεδο και τα λόγια μας. Δεν θα να σας κουράσω περισσότερο. Τα μοναστήρια είναι ο πνεύμονας της Εκκλησίας. Αλλά κινδυνεύουν πολλές φορές να γίνει και η βόμβα μέσα στην Εκκλησία. Διότι ο Επίσκοπος πια δεν είναι το κέντρο στην Επισκοπή, στη Μητρόπολη,
στην περιοχή, αλλά είναι ο γέροντας. Γιατί ο γέροντας για ποιους λόγους δεν κοιτάει μόνο την αμαρτία, γι' αυτό είναι. Κοιτάει πώς θα κρατήσει, πώς θα κάνει, πώς θα δημιουργήσει, να κάνει δύναμη στα χέρια. Και οι άνθρωποι οι αφελείς πολλές φορές, από αγάπη, επάγγελμα, προσκολώνται σε πρόσωπα. Και αυτό είναι το μεγαλύτερο αμάρτημα μέσα στη ζωή της Εκκλησίας. Πουθενά δεν είπε ο Χριστός ότι θέλει οπαδούς, όποιος θέλει να έρθει. Και όταν του είπαν από παρεξήγηση και δεν μετάλλευαν καλά, Κύριε, δώσ' μας μια θέση και εμάς τώρα που θα πας στη Βασιλεία σου. Πού πήρατε τι αιτήσετε, δεν ξέρετε τι ζητάτε. Εγώ δεν ήρθα να με υπηρετούν οι άνθρωποι, ήρθα να τους υπηρετήσω. Και βλέπετε λοιπόν, όχι όλοι, αλλά αρκετές παραδείγματα, τέτοια περιστατικά σήμερα, γέροντες, οι οποίοι έχουν σαν διδασκαλία να ορθώσουν τείχος, μίσους μεταξύ του πατέρα και της μάνας με τα παιδιά που πάνε να γίνουν μοναχοί. Εδώ του δεσεκάλεσε ο Χριστός και η αγάπη του Χριστού καταστρέφει την αγάπη προς τους γονείς. Δεν ξέρω που θα το βρει κανείς. Στη σωστή θεολογική ανάπτυξη, μίσος των παιδιών κατά των γονέων για να κοπεί η επικοινωνία. Για να φτάσω σε αυτό που είπε ο Άγιος Φιλίππος, όταν έγινα επίσκοπος και πολίτης, μου έλεγαν παλαιότεροι πολίτες, τι τους αφήνεις και μιλάνε μες στην πόλη, τι τους αφήνεις τόσα παιδιά, 18-20 αρχιμανδρίτες ήταν, στα χωριά, μακριά, γιατί εμείς οι Μητροπολίτες δεν προλαβαίνουμε να ετοιμαστούμε. Μιλάμε πρόχειρα, αυτοί όμως κάθονται μελετάνε. Έτσι μας παίρνουν εδώ τώρα τα κρατήρια, μας παίρνουν τους ανθρώπους κλπ. Δεν λειτουργεί η οικογένεια. Εμείς λειτουργούσαμε εκεί και θα το θέλαμε. Εγώ δεν τα κατάφερα, δεν μπόρεσα να λειτουργώ σαν οικογένεια. Εκεί όμως είμαστε 100-150 άνθρωποι, εδώ είμαστε πάνω από τους 1000. Υπάρχουν άλλες συνθήκες. Λοιπόν, αν η οικογένεια, το παιδί μέσα στην οικογένεια δεν έζησε την πραγματική αγάπη, δεν ξέρει ότι η μάνα θυσιάζεται, ο πατέρας θυσιάζεται, και επομένως είναι ανάλογη και η συμπεριφορά του. Και σε αυτά τα θέματα της αφιερώσεως και της διακονίας χρειάζεται συνεργασία και το πνευματικό της ενεργείας, των γονέων, να ξέρουν τι έχουν μπροστά τους, δεν μπορούν να προχωρήσουν. Κύριε Κυριαζή, δεν ξέρω αν σας απογοήτευσα, αλλά θέλω να δούμε τα πράγματα όπως έχουν. Έχουμε ξεφύγει όλοι μας. Και εγώ είμαι Αρχιεπίσκοπος, και οι Μητροπολίτες, και οι Επίσκοποι, και οι κυρικοί μας. Και επομένως και στους άλλους χώρους μας λείπουν και χρειαζόμαστε πρότυπα. Πρέπει να γίνουμε εμείς πρότυπα, οι δάσκαλοι, για να μπορέσουν και τα παιδιά μας να πατάνε με ασφάλεια. Γιατί έχουν όλα με ασφάλεια. Δεν ξέρουν τι θα γίνει. Εξαρτώνται από ένα πρόσωπο. Φοβούνται ότι αν πεθάνει ο Αρχιεπίσκοπος, αν πεθάνει ο Μητροπολίτης, ο Αρχικήρυκας, ο Πνευματικός, ο ηγούμενος, ο πατέρας, πάει τέλειος ο κόσμος. Δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Όχι. Γιατί πρέπει να έχει ασφάλεια μέσα του. Και την ασφάλεια την παίρνει όταν ξέρει ότι τον αγαπούν. Μάθει να αγαπάει, τον αγαπούν και τον και τους αγαπάει. Εμείς δόξα τω Θεώ, λίγοι που είμαστε τότε εκεί πέρα, προσπάθειες που κάνουμε, ξέραμε ότι ο ένας αγαπάει τον άλλον. Δεν υπονομεύει ποτέ ο ένας τον άλλον. Και κάναμε έναν αγώνα, γιατί έπρεπε να γίνει αυτός ο αγώνας. Και θέλω να ευχαριστήσω όλα αυτά τα παιδιά, όλους τους χειρικούς που έγιναν και περιθήσανε στη Θήβα, διότι από εκεί ξεκίνησαν και μερικές ωραίες ιδέες, όπως η συμφιλίωση των ψυχιάτρων με τους παπάδες. Μπροστά από 2-3 δεκαετίες, οι μεν παπάδες έλεγαν στους αρρώστους, μην το παίρνετε τα φάρμακα που σας δίνουν οι τροπαγιατοί, πετάτε το. Και οι γιατροί έλεγαν, οι παπάδες σας χορηγεύουν κλπ. Εκεί έγιναν οι πρώτες προσπάθειες στην Αθήνα.
και γεφυρώθηκαν αντίπαλα στρατόπεδα και έγινε πρόοδος και έγιναν πάρα πολλά πράγματα και σε άλλα δίκτυα. Επομένως, αυτό το βιβλίο μας βοηθάει, αλλά και η συνάντηση σε αυτές τις ημέρες να ξαναγυρίσουμε στην αλήθεια, στην πραγματικότητα, αυτό που μας είπε ο Χριστός, ότι δύο είναι οι στόχοι στη ζωή μας. Άρα τα επινοούμε εμείς. Όταν του είπαν ποιος, γιατί γεννήθηκα, ποιο είναι το νόημα στη ζωή. Δύο είναι οι στόχοι. Να αγαπήσεις τον Θεό με όλη τη δύναμη της ψυχής σου και τον άνθρωπο που είναι πλάι, όπως ο αδελφός σου. Τόσο από την ζωή, είπε ο Κύριος. Ναι, μόνο σε αυτές τις δύο εντολές κρύβεται το νόημα της ζωής μας. Τα άλλα είναι επινοήσεις πολλών κι άλλων. Ευχαριστώ πάρα πολύ.